Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο gadgetsl.gr. Σήμερα κάνουμε unboxing εντός εγγόνη ναυαρχίδα της Ulefone, το καλύτερο κινητό αυτή τη στιγμή που έχει. Είναι το Ulefone, το B Pro, 5,5 inches οθόνη, 1280x720, είναι LG η οθόνη IPS. Βλέπουμε 63 bits, 8πύρινο στα 1,5 GHz, μπροστά κάμερα 8 MP, πίσω κάμερα Sony 13, 2 GB μνήμη, 16 GB ROM εσωτερική, διπλή SIM, βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι 4G επίσης, GPS, τραβάει Full HD βίντεο και 2600 μπαταρία, να δω 4G. Πραγματικά είναι ένα φοβερό κινητό, το οποίο σε αυτήν την παράδοση που κάναμε, την παραγγελία, ήρθε μάλιστα με έξτρα θήκη, θα τη δούμε σε λίγο, η οποία είναι σε περίπτωση που θέλω παραπάνω από μία θήκη, όχι θήκη, πίσω πλάτη του κινητού, όχι θήκη. Λοιπόν, για να δούμε σιγά σιγά. Βλέπουμε σε διπλό προστατευτικό. Αυτό είναι το κινητό. Όπως βλέπετε έχει ήδη περασμένη απάνω την ζελατίνα, το οποίο απλά αφαιρείς και το πάνω μέρος και έχεις έτοιμη τη ζελατίνα περασμένη. Φανταστικό κινητό, ποιότητα κατασκευής φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Επειδή υπάρχει και το BX στη διάθεσή μας, απλά να σας το δείξω σε σχέση το ένα με το άλλο. Αυτό είναι 4,5 inches, αυτό είναι 5,5 inches. Κατά τα άλλα γενικά μοιάζουν αρκετά σαν σχεδιασμό, αλλά όπως βλέπετε υπάρχει μια εμφανής διαφορά στο μέγεθος. Πολύ ωραία, για να το βάλουμε στην άκρη. Βλέπω εδώ δίνει έξτρα ζελατίνα άμα χαλάσει πρώτη. Ωραία. Έχουμε και λέμε βιβλιαράκι. Και εδώ μέσα η μπαταρία του κινητού, αυτή εδώ πέρα, θα τη χρησιμοποιήσουμε σε λίγο, και τα κλασικά, ο φορτιστής της Ulefone με το καλώδιο το κλασικό. Ωραία. Για να ανοίξουμε τώρα το κινητό, να βάλουμε μέσα την. Και αφού βάλαμε την μπαταρία, ας το ανοίξουμε να δούμε τι γίνεται ακριβώς. Okay. Μεγάλη οθόνη βλέπω. Θα καλύψει σίγουρα τις ανάγκες και ωραία αφή στο χέρι. Μέχρι να ανοίξει να σας δείξω λίγο και την έξτρα θήκη που έχει εδώ, η οποία είναι επίσης πάρα πολύ ωραία. Δεν μπορώ στο πίσω μέρος του κινητού, αντί για λευκό, να βάλω αυτό το ωραίο μάτα ανθρακί, να το έχω αντί για αυτό. Καλή κίνηση, δεν ξέρω αν θα υπάρχει σε όλα τα κινητά, ήταν μια προσφορά, αλλά νομίζω ότι είναι μια καλή περίπτωση. Για να δούμε. Λοιπόν, ωραία. Ulefone, ξεκλειδώνουμε. Ενημερώνει ότι δεν έχω. Το Android που φοράει, θα το δούμε τώρα, είναι καθαρό τελείως, λέγεται Pure Android, δηλαδή δεν το έχει πειράξει καθόλου η Ulefone, και αυτό μπορεί να είναι και ένα σημαντικό πλεονέκτημα σε ένα κινητό σαν αυτό. Βλέπετε τα εικονίδια είναι τελείως τα κλασικά, για να τα δω, για να πάμε κατευθείαν στο About Phone, το οποίο βλέπουμε ότι είναι το 444 και είναι δηλωμένο από την εταιρεία ότι πολύ σύντομα, μπορεί και άμεσα άμα το δοκιμάσουμε, θα πάρει το Lollipop, δηλαδή την 5 έκδοση του Android. Ok, πάμε λίγο στις γλώσσες. Να δούμε αυτά τα κλασικά, Wi-Fi, Bluetooth, Flash Alert, Hot Note, πάμε Language Support, να δοκιμάσουμε τις γλώσσες.
εδώ τα ελληνικά, πάρα πολύ ωραία, αλλάξαν όλα σε ελληνικά. Πάμε πίσω, διάφορες ρυθμίσεις, τα κλασικά screen gestures πάνω στην οθόνη, gesture sensing. Είναι ένα πολύ καθαρό από άποψη λειτουργικού, είναι όπως ακριβώς πρέπει. Okay. Ωραία, για να δοκιμάσουμε λίγα τη φωτογραφική μηχανή. 13 MP. Okay. Για να δούμε. Κάμερα. Βλέπετε ότι έχει 13, μπορώ φυσικά να τη βάλω και μεγαλύτερα, μικρότερη. Το ίδιο και στο βίντεο, όπου έχουν πάρα πολύ καλή ανάλυση. Εδώ τα κλασικά να γυρίσω μπροστά, flash. Εδώ διάφορες ρυθμίσεις, picture in picture αυτή. Μπροστά πίσω δηλαδή είναι διπλή φωτογραφία, τραβάει και μπρος και πίσω κάμερα. Εδώ είναι πανόραμα, εδώ έχει και άλλα βλέπουμε, έχει αρκετά. Ωραία. Για να πάμε πίσω. Για να βάλουμε το ίντερνετ, το κλασικό με το ένα βλέπουμε τις δύο SIM που δεν έχει και το κλασικό αν το ανεβάσω με τα δύο για Wi-Fi. Ωραία, βάλαμε το Wi-Fi για να δούμε, να μπούμε στο ίντερνετ. Ok. Είναι πραγματικά πάρα πολύ γρήγορο και είναι αυτονόητο. Οχταπύρινος στα 1,5 GHz. Από τα λίγα κινητά πάρα πολύ ωραίο. Βλέπετε το Gadget Cell, το δείχνει μια χαρά. Ok. Για να δοκιμάσουμε και το Play Store. Έχουμε συνδέσει ένα λογαριασμό για να δούμε εφαρμογές, για να βάλουμε ας πούμε τον Chrome. Βλέπετε ότι όλα τα κάνει πάρα πολύ γρήγορα. Δείτε, επίσης κατεβάζει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι 4G, μην το ξεχάσουμε αυτό. Ότι είναι 4G το κινητό, εκμεταλλεύεται πλήρως ό,τι δυνατότητα έχει το ίντερνετ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, στο πιο γρήγορο ίντερνετ. Να δούμε κατευθείαν. Βλέπετε ότι έχει γίνει ουσιαστικά ένα πάρα πολύ ωραίο, γρήγορο. Να γράψουμε πάλι εδώ έτσι, Gadget Sale εδώ. Ναι, έκανα λάθος. Πραγματικά τα φορτώνει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι εξαιρετικό κινητό. Δείχνει δηλαδή εξ αρχής της το τι θα ακολουθήσει. Πολύ όμορφο. Βλέπω ωραία χρώματα. Παραδεδομένη, πατήσω εδώ να δούμε τι άλλο έχω να κάνω. Βλέπω εδώ έχω τα πετσαρίες, home screen, μπορώ να αλλάξω, να βάλω κάποια άλλα, διάφορες έτοιμες εδώ. Βλέπετε ωραία χρώματα και φανταστείτε ότι έχω και τη ζελατίνα, δεν την έχω αφαιρέσει, θα φαινόταν ακόμη πιο όμορφα. Ραδιόφωνο βλέπω εδώ, φακός. Πραγματικά ένα εξαιρετικό κινητό με πάρα πολύ καλή τιμή για τα λεφτά του. Είναι πραγματικά κάτω από τη μισή τιμή σε αντίστοιχα κινητά της αγοράς και το οποίο αξίζει πραγματικά. Νομίζω ότι θα είναι εξαιρετική επιλογή για όποιον το διαλέξει. Ulefone B Pro για το gadgetsale.gr.